αυτό θα σώσει τον λαό αυτούς εκ των αμαρτιών αυτών. Και ότι αυτός θα σώσει τον λαό από τις αμαρτίες. Προφητεία της Παλαιάς Διαθήκης αναφερόμενη σε αυτό τον άλλον, τον ίδιο τον Χριστό. Προϋποτίθεται ότι ο Χριστός είναι το κέντρο της ζωής του ανθρώπου. Ασχέτω αν εμείς σήμερα τον έχουμε αποθήσει το περιθώριο της ιστορίας, δεν τον αφήνουμε να δεσπόζει, να εμπνέει τη ζωή μας, τη σκέψη μας. Τον έχουμε κατατάξει σε μουσιακό είδος, ημίλιο, ιστορία, δηλαδή παρελθόν. Πολλές φορές το αντιμετωπίζουμε σαν ένα δυσκείο της μουσικής. Ένα χάπι, το οποίο κάνουμε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Τις υπόλοιπες μέρες της ζωής μας είναι κλεισμένος στο χώρο του λαού. Πώς λοιπόν θα σώσει τον λαό του, όταν ο λαός του έχει ξεφύγει από οποιαδήποτε γραμμή? Σιωπά λοιπόν ο Χριστός. Δεν αντιδρά. Δεν συναρπάζει. Δεν παρεμβαίνει στην ροή του χρόνου. Τουλάχιστον αυτή είναι η εντύπωση που σχηματίζουν οι περισσότεροι από εμάς. Πού είναι ο Χριστός? Είναι γεγονός ότι σε πολλές περιπτώσεις δεν παρουσιάζεται, δεν έρχεται, δεν εμφανίζεται με υπανοπλουσίες, με γιορτές, με εκδηλώσεις. Μπορεί πολλές φορές να τρομοκρατούμαστε με τη σκέψη πως η κραυγή μας διασχίζει τους ουρανούς. Μας δίνει την εντύπωση ότι μας έχει καταλήψει. Δεν έχει ανάγκη ο άνθρωπος πλέον τον Χριστό.